Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο βίντεο μου. Είμαι η Βένια και σήμερα θα μιλήσουμε για τα κορίτσια που κέρδισαν 6-0 στο ποδόσφαιρο. Πραγματικά το λάτρεψα μόλις το άκουσα. Μπράβο κορίτσια, ήσασταν τέλειες μόλις το άκουσα. Μπορεί να μην είδα το μάτς, αλλά σίγουρα από τους βαθμούς έχω ξετρελαθεί. Μπράβο! Σας λες και κερδίσατε για πάντα. Λες και η Σαλαμίνα κέρδισε τόσο πολύ όσο όλη η ζωή μας. Και αυτό θα πει, παιδιά, κορίτσια, μπράβο σας. Καλή αρχή. Και bye από το βίντεο. Bye.